Εξαιρετικό ενδιαφέρον έχει η ανάρτηση που έχει κάνει η ιστοσελίδα Anti-News για την έννοια του αρχιπελάγους. Η λανθασμένη νομική βάση στην οποία έχουμε στηριχθεί ως χώρα σε ό,τι αφορά το Αιγαίο, δηλαδή το άρθρο 3 της Σύμβασης για το Δίκαιο της Θάλασσας, δηλαδή 6-12 ναυτικά μίλια, έχει δώσει το δικαίωμα, ξέρετε, σε έναν ατέρμονα και εθνικά επιβαρυντικό διάλογο με την Τουρκία. Η μάταια επιμονή των διπλωματικών μας εντεταλμένων κατά τη διάρκεια συνδιάσκεψης, ώστε το άρθρο 46, για προσέξτε, αρχιπελαγικές χώρες να περιλαμβάνει και την Ελλάδα, γιατί εμείς έχουμε αρχιπέλαγος εδώ, έτσι, οδήγησε την τουρκική αντιπροσωπεία τότε στο να αποχωρήσει και να μην υπογράψει. Εμείς υπογράψαμε, ευτυχώς. Όχι τώρα, παλαιότερα. Έστω και αν οι προσπάθειές μας απέβησαν άκαρπες. Η μετέπειτα της υπογραφής στάσης μας είναι αυτή που έχει δώσει το δικαίωμα στη γείτονα να αυθαιρετεί. Η θέση της χώρας μας στο διεθνές δίκαιο είναι αρχιπελαγική. Τα γειτονιάζοντα στο υπηρετικό κομμάτι νησιά εμπίπτουν στον ορισμό του παράκτου αρχιπελάγους, όπως αυτό φωτογραφίζεται στο άρθρο 7 της Σύμβασης του 1982 για το Δίκαιο της Θάλασσας. Σύμφωνα με αυτό το άρθρο, το Αιγαίο αρχιπέλαγος το μαθαίναμε στο σχολείο. Δεν θα σταματήσω, κ. Παπανδρέου, τώρα να το λέμε διαφορετικά. Πρέπει να περικλειστεί με ευθείες ακτογραμμές βάσης, κατά το παράδειγμα του νορβηγικού. Γιατί από εκεί ξεκίνησε η ιστορία στην οποία μπήκαμε εμείς μέσα και ωφεληθήκαμε στην υπόθεση αυτή. Η οριοθέτηση του νορβηγικού αρχιπελάγους Σκάργαρντ από το Διεθνές Δικαστήριο το 1951, από τότε οδήγησε την πρώτη συνδιάσκεψη του Δίκαιου της Θάλασσας του 1958 στο να υιοθετήσει την ακριβή φράση του δικαστηρίου για την περιοχή αυτή και βεβαίως στην ενσωμάτωσή της στην ομώνυμη σύμβαση για τα χωρικά ύδατα. Η ιδέα εφαρμογή του κανόνα των ευθείων ακτογραμμών κατά το δικαστήριο επιβάλλεται λόγω της ιδιαίτερης αρχιπελαγικής γεωμορφολογίας. Δεν είναι μόνο οι διαπαραλήψεως γκρίζες ζώνες που αφήνουμε στο Αιγαίο, όχι μόνο σε ό,τι αφορά τα χωρικά μας ύδατα, αλλά και τον εναέριο χώρο, αφοπλισμός πολεμικών αεροσκαφών, έρευνα και διάσωση, αλλά και η δυσεξήγητη αβελτερία να αξιοποιήσουμε ευκαιρίες που μας προσφέρει το διεθνές δίκαιο. Εν προκειμένου, το δίκαιο της θάλασσας μας παρέχει άρθρο 7 της Σύμβασης του Μοντέκο Μπέι του 1982 τη δυνατότητα να ανακηρύξουμε το Αιγαίο αρχιπελαγική περιοχή. Συγκεκριμένα, σύμφωνα με την ιστοσελίδα antinews.gr, η θέση της χώρας μας στο διεθνές δίκαιο είναι αρχιπελαγική. Επικαλούμενη το άρθρο 7 της προαναφερθέσας σύμβασης, τονίζει ότι το Αιγαίο πέλαγος μπορεί να αποκτήσει την αρχιπελαγική του μορφή κατά το αντίστοιχο νορβηγικό παράδειγμα, περικλειόμενο με ευθείες ακτογραμμές βάσης. Άλλωστε, όπως επισημαίνεται, η εφαρμογή του κανόνα των ευθείων ακτογραμμών στην νορβηγική περίπτωση αποτέλεσε το υπόδειγμα για τη διαμόρφωση του άρθρου 7 της Σύμβασης για το δίκαιο της θάλασσας. Είναι αλήθεια ότι κατεβλήθη προσπάθεια κατά τη διάρκεια της συνδιάσκεψης ώστε να περιληφθεί η Ελλάδα, δηλαδή να συμπεριληφθεί στις αρχιπελαγικές χώρες. Όπως χαρακτηριστικά τονίζεται, το κάθε νησί δεν αποτελεί αυθύπαρκτη οντότητα, αλλά ενώνεται άρρηκτα με το διπλανό του και δημιουργείται μία και ενιαία αρχιπελαγική αλυσίδα. Τούτο πρακτικά σημαίνει, όπως επισημαίνουν οι ειδικοί, ότι ζητήματα όπως το εύρος των χωρικών υδάτων ή η οριοθέτηση της υφαλοκρηπίδας θα καθίσταντο άνευ νοήματος.